Και αφού έχουμε περάσει τα σύνορα Αλβανίας-Μαυροβουνίου, συνεχίζουμε μέσα από την πολύ όμορφη διαδρομή, όπως προανέφερα, με κατεύθυνση την Μπούντβα, ένα παραθαλάσσιο μέρος στο Μαυροβούνιο. Η θέα από το δωμάτιο στην Μπούντβα, φανταστικό μέρος. Έλατε, βολτίτσα βραδινή στην Μπούντβα, Άλλο Μπούντβα. Hello. Όχι. Άντε να πάμε. Άντε να ξοδέψουμε και κανένα φράγκο. Άιντε μπείτε μέσα. Άιντε μπείτε. Hello. Αυτά μου πες να πω. Καλό σε πω. Hello. Και μπήκαμε στην παλιά πόλη, στην Μπούντβα. Τι θα κάνεις?
Δεν θυμάμαι τώρα που είναι εκείνη η πλατέτσα, παιδιά. Δεν τη θυμάμαι. Πάμε λίγο να δούμε. Έλα, πάμε και βλέπουμε. Πάμε, έλα. Άρη ζωή, τα καρδίνια μέσα σου έχω φέρει, ρε κορίτσι μου. Μπρακά! Έχεις δει γάτα με λουρί? Να τη δες να. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Όχι, παλαιοκαστρίτσα λοιπόν. Γιατί δεν το δίνεις να το κρατάει? Πάμε ρε αγόρι μου, γιατί θέλω να σε καταγράφω. Λέγε. Πάω πού πάμε, το πάμε. Από όπου θες Πάμε πάμε. όπου πάει ο ένας για να... Παλαιοκαστρίτσα λοιπόν. Ναι, και είναι ένας Πώς έχει Σέρβος τσάντα. που φτιάχνει. Κανένα. Ναι, που Περίμενε φτιάχνει. λίγο λαμπρό. Περίμενε, στοπ. Τι στόπ ρε, πάλι στόπ. Έβαλε εγώ εδώ πέρα λίγο τα μαγνητάκια. Το πεις από τη δεξιά μεριά για να έχεις το νου σου. Ευχαριστώ εγώ. Όχι εγώ ευχαριστώ. Όχι εγώ ευχαριστώ. Ευχαριστώ εγώ. Θα ακολουθούμε γανόλες. Καλημέρα, καλημέρα. Έχουμε αφήσει την Πούτβα, όπου μέναμε, σε ένα 5-4 ξενοδοχείο μπροστά στη θάλασσα και με υπόγειο πάρκινγκ, και συνεχίζουμε το δρόμο μας για σύνορα Κροατίας, καταλήγοντας στο Ντουμπρόβνικ, όπου θα είναι και η διανυκτερεύσή μας. Όπως βλέπετε, έχουμε μπει Κροατία, διασχίζουμε τις δαλματικές ακτές της Κροατίας μέσα από μια φανταστική διαδρομή. Αριστερά μας θάλασσα και δεξιά μας πάρα πολύ πράσινο.
Ντουμπρόβνικ, στην πύλη. Ετοιμαζόμαστε να μπούμε, να ξαναγήσουμε την παλιά πόλη του Ντουμπρόβνικ. Πάνω εκεί είναι το τελεφερίκ. Σήμερα Τετάρτη, 23 Απριλίου 2025. Τι γίνεται, τι κάνουμε? Πάμε. Παλιά πόλη κάτω, φεύγουμε. Εδώ τι έχει? Το ίδιο είναι. Α, κατεβαίνεις από άλλο σημείο. Θέλετε να πάμε από εδώ? Έλατε από εδώ, άιτε. Πού είναι δίπλα? Από εδώ? Πάμε και εκείνο και τελειώνουμε. Άντε ρε. Πάμε δηλαδή στην πλατεία αυτή. Ναι. Μπορούμε να φάμε εδώ πέρα στην πλατεία? Είναι καλά? Ωραία. Ας φάμε εδώ πέρα. Πού, εκεί, σε αυτόν τον κυριούλη? Καλός ήταν, ναι, ο Μαυριτανός, Ήτανε? Σαν Μαυριτανός έμοιαζε. Όλοι εδώ μαύροι. Ναι. Η ιδέα μου είναι. Όχι. Έχει και πολλούς. Βασικά πιο πολύ στο Μοντενέγκρο οι περισσότεροι. Έτσι, με μπουργκερί. Έχει τραπέζι λίγο ίσκιο, μη φορταίο. Πάμε λέει, ελάτε. Α, μας φωνάζει Δήμητρα. Δημήτρα. Βλέπω τέτοια πράγματα. Ούτε εγώ το έχω δει, αλλά κάποια τα έχω δει, κάποια τα ξέρω. Πες μου μόνο όταν είσαι έτοιμος. Θα τον κόψουμε το θείο, δεν κόβεται ο θείος. Άστον ακόμα σύνταξη παίρνει. Και τα έγραφα το βίντεο τώρα αυτές μαλακές που λένε. Δεν έχεις βίντεο με αυτά, Κλακέτα. Δεν τραβούσες βίντεο με αυτά. Τα έγραφα. Ναι, Έλα ρε, κουμπαράς είναι μαλακά. Όχι ρε, κακάκια έχει. Κουμπαράς Δεν είναι κουμπαράς. Ναι, Θα σε καλό σου ρε γάμο. Εσύ μην μιλάς γιατί... Κακό μπελά. Γιώργο, δεν μπορώ να μιλήσω. Μη λες έτσι, δηλαδή σε βάλει Τώρα εδώ πέρα που σηκωθήκαμε και περπατάμε ρε φίλε δεν κρυώνουμε τόσο. Εκεί μπορεί να έκανε ρεύμα. Ναι, αυτό φαντάζομαι. Παζάρι και δεν μένει, καπέλα στο παζάρι.
Σήμερα Τέταρτη έχουμε αφήσει το πανέμορφο του Dubrovnik της Κροατίας και συνεχίζουμε παράκτια το δρόμο προς το Kotor. Μια υπέροχη διαδρομή, δεξιά μας η λίμνη του Kotor. Μας έπιασε και μια μικρή βροχή, ευτυχώς μόνο αυτό ήτανε. The sun is shining bright like a colorful aurora. It paints the world in hues of orange and white and more. I'm gonna start packing my bag. I'm leaving all worries behind. Let's go, I need to get my own summer, start your bag. The breeze is playing soft through the palm trees loft. Seen it whisper secrets of each land. The sound of the waves lapping on the beaches like a pleasant melody. Soothe my heart's troubles, windows down. Like the wind in my head feels free. Oh, it's the smell of summer. My summer trip, take me away. To a place where my heart can play. Under the stars, by the ocean shore, by the vast grasslands. Oh, it's the smell of my head feels free. Oh, it's the smell of summer. I find a hidden cove where the dolphins roll. I watch them dance in the ocean's hold. I build a sandcastle high. I touch the summer sky. I sit around a fire, share stories that will never tire. I found the feeling of summer. I fell in love with the feeling of summer. The breeze is playing soft through the palm trees, love. The sound of the waves lapping on. The wind in my head feels so free. Oh, it's the smell of summer. My summer trip, take me away. Under the stars, by the ocean's shore, by the vast grasslands. Oh, it's the smell in my head feels so free. Oh, it's the smell of summer. My summer trip, take me away. To a place where my heart can play. Under the stars, by the ocean's shore, by the vast grasslands. Oh, it's the smell in my head. The sun is shining bright like a colorful aurora. It paints the world in hues of orange and white and more. I'm gonna start packing my bag. I'm leaving all worries behind. Let's go, I need to get my own summer, start your bag. The breeze is playing soft through the palm trees loft. Seen it whisper secrets of each land. The sound of the waves lapping on the beaches like a pleasant melody. Soothe my heart's troubles, windows down. Like the wind in my head feels so free. Oh, it's the smell of summer. My summer trip, take me away. To a place where my heart can play. Under the stars, by the ocean's shore, by the vast grasslands. Oh, it's the smell in my head feels so free. Oh, it's the smell of summer. I find a hidden cove where the dolphins roll. I watch them dance in the ocean's hold. I build a sandcastle high. I touch the summer sky. I sit around a fire, share stories that will never tire. I found the feeling of summer. I fell in love with the feeling of summer. The breeze is playing soft through the palm trees, love. The sound of the waves lapping on. The wind in my head feels so free. Oh, it's the smell of summer. My summer trip, take me away. To a place where my heart can play. Under the stars, by the ocean's shore, by the vast grasslands. Oh, it's the smell in my head feels so free. Oh, it's the smell of summer. My summer trip, take me away. To a place where my heart can play. Under the stars, by the ocean's shore, by the vast grasslands. Oh, it's the smell in my head feels so free.
Είμαστε μέσα στην παλιά πόλη του Κοτόρ. Φύγαμε το πρωί από τον Ντουμπρόβνικ και τώρα είμαστε μέσα στα τείχη στο Κοτόρ. Στο Κοτόρ, μέσα στην παλιά πόλη. Κοτόρ. Παιδιά, είναι Κοτόρ ή Κοτόρ, Κοτόρ. Κοίτα μπαλκονούδια, παιδιά. Αυτό δεν είναι τίποτα τώρα, ρε. Μπαζάρ, για εδώ μέσα είμαστε, μέσα. Όχι, κάνουμε 50 ώρες. Όχι, λάμπρο, Κάνουμε 50 ώρες. όχι. Όχι ρε. Κοίτα στα μαγνητάκια. Τι. Πάμε πούμε παιδιά. Εμένα με αγχώνει το λίγο τακτούριτο. Και μέχρι να φτάσουμε, είναι ένα 4,5 ώρες θα το κάνουμε οπωσδήποτε. Εντάξει, δεν χρειάζεται να μπούμε όλοι μέσα ρε. Γιατί εδώ είναι η μικρή ζώνη. Γιατί δεν μας παίρνει, ρε. Θα μας παίρνει, ρε. Άσε, καλά. Έχετε έτσι. Έχετε έτσι. So
το 50 ευρώ τώρα. 55 πρέπει να στείλει. 55 πρέπει να στείλει. Άιντε. Λοιπόν, η τιμή είναι fix. Έκλεισε. Εντάξει, Έλα, δεν 50. αξίζει να φάει μια τύπο παραπάνω. Ποιος μωρέ. Γιατί τι έκανε. Γιατί τι έκανε. Είναι η ουρίτσα κόκκινη με τα σκουριά από το Με τρέχατε στα βουνά και στα λαγκάδια, μαλάκα. Γιατί ήθελα να φάω King Burger. Φτάσαμε Κροατία να φάω King Burger. Αυτό. Τι είναι αυτό. Ο Κόκο Μπόι. Πώς τον είπες? Γκόγκο Boy. Κόκο Μπόι. Που περπατάει έτσι με το δερμάτινο. Αυτό πάλι. Πρώτη φορά που το βλέπω με το δερμάτινο πάνω κάτω και να περπατάει πάνω. Το Γκόγκο Boy, ο στήλος μου. Και να πατούσε συνέχεια έτσι. Σαν να έχει σπασμένη λεκάνη, Του άρεσε να δεις, του άρεσε. Πολύ τον άρεσε που το είπα έτσι. Ας σε δείξω βίντεο τι έκανε μετά, μόλις με το Κόκο Μπόι. Να φύγει η πληρωμή που δεν ξεφτιστήκαμε. Το στείλα, το στείλα. Everyone was perfect. Everyone is perfect. Ορίστε, άλλαξε και το σοξόφωνο για πάρτι σου. Ημέρα Πέμπτη. Έχουμε ξεκινήσει το πρωί για να επισκεφτούμε το κάστρο στη Σκόβρα. Το χθεσινό βράδυ φάγαμε σε ένα φανταστικό εστιατόριο. Δεν έχουμε λόγια. Ήταν το κάτι άλλο. Και αφού έχουμε αφήσει το κάστρο της Σκόδρα στην Αλβανία, συνεχίζουμε βόρεια για να περάσουμε τα σύνορα με τα Σκόπια για να φτάσουμε στο τελικό προορισμό που θα είναι και η Οχρίδα, όπου θα γίνει και η τελευταία διανυκτέρευση.
Έχουμε φτάσει στην Οχρίδα μετά από ένα μισάωρο δυνατής βροχής. Έχουμε βρει το ξενοδοχείο και πάμε να πάρουμε τα πράγματα από τις μηχανές μας, να τακτοποιηθούμε στο ξενοδοχείο, να κάνουμε ένα μπάνιο και να βγούμε έξω για φαγητό και για διασκέδαση. Έκτη μέρα του ταξιδιού μας και ήρθε η ώρα της επιστροφής. Φεύγουμε από Οχρίδα, θα περάσουμε τα σύνορα για να βγούμε Ελλάδα από τα Πίτολα της Φλόρινας με κατεύθυνση Θεσσαλονίκη. Είμαστε Olympus Plaza. Φτάσαμε, τι καλά περάσαμε. Γιουπί. Η εκδρομή έλαβε τέλος, δόξα τω Θεώ, όλα καλά. Εδώ, Χωρίς αβαρίες, χωρίς τίποτα. Ένα πτώμα μόνο. εδώ ζωή, Σταυρούλα, Γιώργος, Δήμητρα και ποιος εσύ? Αφού είπαμε να πάμε αύριο. Ξέρω πως είπαμε. Γίνε και τον εαυτό σου λίγο, εγώ. Και τώρα ξέρετε, μετά το τέλος ενός ταξιδιού, σχεδιάζουμε το επόμενο. Έτσι πάει, έτσι πάει. Τα λέμε σύντομα.